καυτές παρουσίες της ελληνικής showbiz επέλεξαν το νησί μας για να περάσουν μοναδικές στιγμές χαλάρωσης. Συνδυάζοντας δουλειά και διακοπές, ψήφισαν Κρήτη και μάλιστα παραπάνω από μία φορά το φετινό καλοκαίρι. Με κάποιους να επιλέγουν να γνωρίσουν την ιστορία του νησιού, επισκεπτόμενοι αρχαιολογικούς χώρους, αλλά και με άλλους να επιλέγουν τις αμέτρητες παραλίες για να απαθανατήσουν τις βουτιές τους και με τη σειρά τους να τις αναρτήσουν στα social media. Οι ομορφιές της Κρήτης είναι αμέτρητες. Επιβλητικά βουνά, χρυσαφένιες παραλίες, ιδιαίτερη κουζίνα και μια μοναδική κουλτούρα που σίγουρα οι επισκέπτες την ερωτεύονται με την πρώτη ματιά. Κορυφαίοι αθλητές όπως τα αδέλφια Αντετοκούμπο και ο Μιχάλης Μουρούτσος, αλλά και stars με καταγωγή από την Κρήτη όπως η Ελένη Πετρουλάκη, η Κατερίνα Παπουτσάκη και ο Κώστας Αποστολάκης βρέθηκαν στο νησί για να απολαύσουν τα καταγάλανα νερά αλλά και το μαγευτικό τοπίο με τους αγαπημένους τους ανθρώπους. Ο Δήμαρχος Αθηναίων, κ. Γιώργος Καμίνης, επέλεξε την ορεινή πλευρά του νησιού και πιο συγκεκριμένα τη Βιάνο, όπου τον φιλοξένησε ο Δήμαρχος Βιάνο, κ. Παύλος Μπαριτάκης. Από την άλλη, η Όλγα Κεφαλογιάννη αποδεικνύει για ακόμα μία φορά την αγάπη της για τη γενέτειρά της και επιλέγει το ήρεμο λουτρό για να απολαύσει το παραμυθένιο τοπίο. Η αγαπημένη τραγουδίστρια Δέσποινα Βανδύ συνδύασε τη δουλειά με τις διακοπές. Βρέθηκε σε περιοδία με την παράσταση «Μάμα Μία» στο νησί μας και δεν παρέλειψε να βρεθεί στο παλάτι της Κνωσού αλλά και στο Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου. Αρκετοί ήταν όμως και οι πρώην παίκτες reality που διάλεξαν διάφορες περιοχές στην Κρήτη για να περάσουν τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Η Ευρυδίκη Βαλαβάνη με τον σύντροφό της Κωνσταντίνο Βασάλο παραθέρισαν στη Χερσόνησο ενώ είχαν στο πλευρό τους τον ντόπιο Αλέξανδρο Νατσάκο. Ο Νάσος Παπαργυρόπουλος, πρώην παίκτης του Survivor, επέλεξε τα ανατολικά παράλια του νησιού για να γεμίσει τις μπαταρίες του. Μέσω των λογαριασμών του στο Instagram, μοιράζονται με τους θαυμαστές τους τις βουτιές, το καλό φαγητό και τα τοπία που απολαμβάνουν.